Έχεις φτιάξει ποτέ τροφοδοτικό? Έχεις αλλάξει τα πάντα? Έχεις ελέγξει τα MOSFET? Και την ώρα που πας να το βάλεις στην πρίζα, τρέμει το φιλοκάρι σου, μην ακούσεις κανένα μπαμ. Σήμερα ξεκινάμε μια νέα σειρά βίντεο. Θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα μια για πάντα, φτιάχνοντας ένα custom εργαλείο διάγνωσης και ασφάλειας για τον πάγκο μας. Πάμε να δούμε πώς ξεκίνησε αυτή η τρέλα. Καλώς ορίσατε στο EK Electronics. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς που στηρίζετε το κανάλι. Και ειδικά θέλω να σταθώ σε όλους εσάς που έχετε πατήσει το κουμπί συμμετοχής. Μπορεί για κάποιους να φαίνεται μικρό το ποσό, αλλά για μένα η κίνηση σε αυτή είναι τεράστια. Δείχνει ότι εκτιμάτε τον χρόνο και τον κόπο που ρίχνω εδώ στον πάγκο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ σε κάθε βίντεο. Σχολιάζετε, βοηθάτε και έχουμε φτιάξει μια όμορφη παρέα. Είστε η δύναμη για να κάνουμε τέτοια βίντεο. Λοιπόν, στο θέμα μας τώρα. Όπως ξέρετε, εγώ είμαι επισκευαστής. Ανοίγω μηχανήματα, βλέπω τεχνολογία μέσα τους, τη θαυμάζω, τη μελετάω και τη διορθώνω. Αλλά παιδιά, υπάρχει μια αλήθεια. Δεν είμαι προτζεκτάκιας. Βαριέμαι θανάσιμα να κάτσω μπροστά σε μια οθόνη υπολογιστή από το πρωί μέχρι το βράδυ και να σχεδιάσω μια πλακέτα από το μηδέν. Να τραβάω γραμμές και να ψάχνω footprints. Θέλω ένα εργαλείο για τη δουλειά μου, αλλά βαριέμαι τη διαδικασία του σχεδιασμού. Είχα λοιπόν στο μυαλό μου ένα project για ένα SMPS tester, μάζεψα κάποια υλικά που είχα εδώ γύρω, την οθόνη μου, το PGM και λέω ωραία, πού θα τα δέσω όλα αυτά μαζί, με ασφάλεια να μην γίνει ο πάγκος παρανάλωμα με το πυρός. Οπότε ξεκινάω το ψάξιμο για το πού μπορώ να τυπώσω μια δική μου σωστή πλακέτα και κάπως έτσι πέφτω πάνω στη GLC PCB. Μπαίνω στο site, βλέπω τις δυνατότητες και λέω εδώ είμαστε. Αυτοί θα μου φτιάξουν μόνο που υπάρχει ένα μικρό κόλλημα. Το site μου ζήτησε έτοιμα αρχεία υπολογιστή, σχέδια, footprints και εγώ, όπως είπαμε, είχα μόνο μια ιδέα στο κεφάλι μου και μερικά σκόπια εξαρτήματα στον πάγκο. Φυσικά όμως είχα και ένα πείσμα το οποίο δεν με άφηνε να παρατήσω το project τόσο εύκολα, οπότε μπήκα στο site μέσα, έκανα μια εγγραφή και είδα ότι μου έδινε όλες τις δυνατότητες να δημιουργήσω το κύκλωμά μου, το σχέδιό μου και μια πλακέτα με το Easy EDA. Ένα πρόγραμμα το οποίο είχα ασχοληθεί λίγο με τη σχεδίαση πλακετών, αλλά μέχρι εκεί. Έτσι σχεδίασα το κύκλωμα που είχα στο μυαλό μου, το αποτύπωσα στο Easy EDA όσο καλύτερα μπορούσα, μπόρεσα και έφτιαξα και την πλακέτα, ή έστω προσπάθησα να φτιάξω την πλακέτα. Αν τη δούμε και τρισδιάστατη, μοιάζει κάπως έτσι, με τα υλικά της απάνω, αλλά είχε ακόμα πάρα πολλή δουλειά. Έπρεπε να βρω τις αποστάσεις των εξαρτημάτων, να τα τυπώσω πάνω στην πλακέτα, να τις ενώσω με τους διαδρόμους και τελικά να πάρω τα αρχεία που θα έβαζα στο site της GLC PCB για να παραγγείλω εξαρτήματα και πλακέτα. Οπότε μετά από κάμποσες ώρες που ασχολήθηκα στον υπολογιστή μου και είδα ότι χρειαζόταν άλλες τόσες ώρες να ασχοληθώ, αποφάσισα να ζητήσω μια βοήθεια από την Google και συγκεκριμένα από το Gemini να μου βρει ένα τύπο που ίσως να μπορεί να μου σχεδιάσει αυτό που ακριβώς έχω στο μυαλό μου. Και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το Gemini είναι ο χειρότερος ηλεκτρονικός. Δεν έχει ιδέα από σχεδιασμό κυκλωμάτων και όσες φορές του έχω ζητήσει βοήθεια και κάποια βλάβη, συνήθως η απάντησή του είναι άκυρη. Οπότε συμβουλή, ποτέ δεν εμπιστευόμαστε AI στα ηλεκτρονικά. Είτε αυτό είναι σχεδιασμός, είτε επισκευή, είτε να μας βρει κάποιο σχηματικό, είτε να μας αναλύσει κάποιο κύκλωμα. Είναι καλό στη θεωρία, by the book, αλλά όμως το πεδίο δεν είναι εργαλείο που μπορούμε να εμπιστευτούμε. Τελικά μου έδωσε μια λύση με ένα site το οποίο έχει τεχνικούς, μηχανικούς από όλο τον κόσμο, οι οποίοι με κάποια αμοιβή μπορούν να σου σχεδιάσουν κυκλώματα και να σου δώσουν τα αρχεία που κουμπώνουν ακριβώς στη GLC PCB. Αφού λοιπόν εγώ δεν το έχω με το σχεδιαστήριο, είπα να βρω κάποιον που να κατέχει. Μπήκα λοιπόν στο Fiverr και βρίσκω τον Ντανιάλ. Του στέλνω ένα μήνυμα, του εξηγώ τι θέλω να κάνω, του δίνω υλικά και του λέω: Φίλε, σχεδίασέ μου μια πλακέτα που να τα κρατάει όλα αυτά μαζί με ασφάλεια για 230 βολτ. Ο άνθρωπος το έπιασε με τη μία. Συμφωνήσαμε και έπιασε δουλειά. Εκεί, παιδιά, κούμπωσε όλο το όραμα. Ένα σχεδιαστή στην άλλη άκρη του κόσμου να φτιάχνει το σχέδιο, μια εταιρεία κολοσσός όπως η GLC PCB να λαμβάνει την κατασκευή και τη αναμολόγηση. Και εγώ από το Ηράκλειο, στον πάγκο μου, να ετοιμάζομαι να παραλάβω ένα custom εργαλείο με τη σφραγίδα του καναλιού μας. Το καλύτερο, η GLC PCB πίστεψε σε αυτό το project και δέχτηκε να γίνει ο χορηγός μας για αυτή τη σειρά του βίντεο. Το ταξίδι λοιπόν ξεκίνησε. Ο Ντανιέλ έκανε μια τέλεια πλακέτα
με σωστές διατομές αγωγών και σωστά υλικά που κουμπώνουν ακριβώς πάνω στην πλακέτα. Δεν έχει καμία σχέση με την πλακέτα που προσπάθησα να σχεδιάσω εγώ, αλλά όπως είδαμε το διαδίκτυο μας δίνει λύσεις που ούτε καν τις φανταζόμαστε. Και μαζί με την πλακέτα μου έστειλε και τα αρχεία που χρειάζεται για να κουμπώσουν ακριβώς τη GLC PCB, τα οποία είναι σχηματικό, η πλακέτα όπως βλέπετε, και κάτω-κάτω μας έχει δώσει και τα υλικά τα οποία θα κουμπώσουν πάνω στην πλακέτα και τα οποία τα προμηθεύει η εταιρεία και τα συναμολογεί κιόλας απάνω στην πλακέτα μας. Έχει πάρα πολλούς κωδικούς από ενταλλακτικά και εξαρτήματα και φυσικά πριν τα παραγγείλουμε μας σχεδιάζει ακριβώς πώς θα είναι η πλακέτα μας με τα εξαρτήματα κολλημένα πάνω. Βλέπετε εδώ πέρα. Είναι τέλεια όπως τη σχεδιάσαμε, όπως μας τη σχεδίασε μάλλον ο Ντανιέλ, και τη βλέπουμε και εδώ τρισδιάστατη πώς θα μας έρθει στο σπίτι μας. Βέβαια το project δεν σταματάει εδώ πέρα. Όπως παρατηρείτε, στην πλακέτα πάνω υπάρχουν φύσες, στις οποίες θα κουμπώσει και ένα πλαγιτάκι προγραμματιζόμενο, το οποίο το πρόγραμμα φυσικά πρέπει να δημιουργήσουμε κιόλας. Και θα τα δούμε σε επόμενα βίντεο, όπως φυσικά και το κύκλωμα, τα εξαρτήματα που θα χρησιμοποιήσουμε και γενικά τι σκέφτομαι και πώς κατέληξα σε αυτό το project. Περιμένω σχόλια και απορίες. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε όλες τις πληροφορίες για τη GLC PCB, όπως και για τον Daniel που μας βοήθησε στην άλλη άκρη του κόσμου. Στο επόμενο επεισόδιο παραλαμβάνουμε την μπλε κούτα, κάνουμε unboxing, βλέπουμε τι δουλειά έκαναν στις πλακέτες και ξεκινάμε το σκληρό μοντάρισμα. Κάντε μια εγγραφή για να μην χάσετε το part 2, πατήστε ένα like αν θέλετε τέτοιες φάσεις και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.